Γεια σας παιδιά, Παύλος εδώ, τι κάνετε, είστε όλοι καλά? Λοιπόν, το γεγονός ότι είμαστε σε ένα flat κόσμο, θα σας εξηγήσω ακριβώς τώρα τι συμβαίνει. Πρώτον, θέλω να ξεφορτωθώ όλα αυτά. Δεύτερον, δεν ξέρω αν το καταλάβατε, αλλά νομίζω σας το είχα πει ότι θα κάνω και κάποια βιντεάκια, ξέρετε, δηλαδή εκτός. Και θέλω να μετρήσω κάτι για τον Ender Dragon. Τώρα θα δείτε ακριβώς τι εννοώ με αυτό. Το ξέρετε ότι δεν υπάρχει stronghold σε flat κόσμο, σωστά? Με ρωτάτε πώς θα πάμε στον End, σωστά? Απάντηση, θα φέρουμε τον δράκο σε εμάς. Δεν έχω τίποτα πάνω μου. Άρα, ώρα για cheats. Το ξέρω είναι cheats. Άρα, summon Dragon Spawn Post παπάκι άρα νομίζω είναι κομμάτι συνδεστή. Μισό λίγο. Κατάλαβα τι εννοεί, θέλει να γράψω και πού ακριβώς. Άρα θέλω να κάνω ένα set world spawn enter ωραία, το σημείωσα και τώρα πάμε να κάνουμε dragon και θέλω να δω αλήθεια πόσα hits παίρνει με diamond sword ο dragon χωρίς τα end crystals. Αλήθεια, θέλω να το δω αυτό. Βασικά πόσο ήρθα μου πάει να το σκοτώσω χωρίς αυτό. Dragon 0 4 5 Object successfully summoned. Γεια σου Dragon. Τρελαίνομαι γι' αυτό. Τώρα το θέμα είναι πού είναι το... Pumpkin. Τέλεια. Block of iron. Μην μου καταστρέψει ζωή ακόμα. Διαλύει τα πάντα. Γεια σου Dragon. Close this. Hey buddy. Aren't you even supposed to kill them? Το θέμα είναι ότι αυτοί δεν ξέρω αν θα επιτεθούν στον Dragon επειδή είναι από άλλη διάσταση. Dragon. Πέσε κάτω τώρα αμέσως. Dive. Απάνω του. Γιατί δεν τον εντάξει, τον βάρισαν λίγο όμως. Άρα αυτό που θα κάνουμε είναι να βάλουμε και άλλα minions. Συσσαγωγικά minions. Ξέρω να τον βαράνε αυτοί. Νομίζω τον βαράνε μόνο οι Iron Golems. Αλλά για να είμαστε σίγουροι, να πάρω στα γρήγορα ένα Diamond Sword και ένα Bow και ένα Fishing Rod. Γιατί όχι. Αυτός ο Ender Dragon την έχει βαμμένη. Θέλω αλήθεια να δω πόσα hits του παίρνει να πεθάνει χωρίς τέτοιο. Παιδιά, μπορείτε να τα μετρήσετε. Αν δεν σας κάντε μου τη χάρη παρακαλώ, μετρήστε το και γράψτε το στα comments για το πόσο παίρνει. Πάει μέσα από το bedrock, σοβαρά. 1, 2, 3, 4, 5. Κατέβα κάτω εσύ Ender Dragon. Για να ξέρετε το έκανα εγώ. Θα σε πετύχω. Εντάξει, καλύτερα. Τον πετύχω εδώ. 6, 7, 8, 9. 8 μέχρι τώρα. Παιδιά, μέχρι τώρα 8. Και μετά θέλω να κάνω και το Wither. Απλά για να δω πόσο παίρνει ο καθένας, ποιος είναι πιο δυνατός. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Μαζί με Iron Golems.
Βασικά δεν τον βάρουσε καν ο Iron Golem, να πούμε την αλήθεια. Πω, πραγματικά είναι δύσκολο να νικήσει τον Ender Dragon. Δηλαδή το έχω κάνει στο Ender, αλλά είναι πολύ δύσκολο. Επειδή παίρνει πάρα πολύ ώρα να το σκοτώσεις γι' αυτό. Hey, χαζή με το δαχμένη σαύρα, εδώ κάτω. Συνέχεια αλλάζει πορεία. Απλά θα το κάνω αρκετά. 20, 21, 22, 22 μέχρι τώρα. Είμαι στα 22 παιδιά, το σημειώσετε. «23, 24, 25, 26, 27, 28». 28 με Diamond Sword και έχει πάει ήδη στη μισή ζωή. Θα μετρήσω μετά πόσο health θα έχει ο Ender Dragon συνολικά. Θέλω απλά να το δω. «30, 30, 31 παιδιά. 31 και είναι σχεδόν στη μισή ζωή του. Φίλε, έχω να κάνω μεγάλο υπολογισμό μετά από αυτό το βίντεο. Ή θα το κάνω βασικά μέσα στο βίντεο για να σας πω και εσάς πόσο είναι. Ή θα το γράψω στα comments. Παιδιά, λογικά ή θα το κάνουμε στο βίντεο, το πιο πιθανό, ή θα το γράψω στα comments. Όχι πιο πρώτα. Επίσης, δεν ξέρω αν το θυμάστε, αλλά είπα κάτι για το προηγούμενο επεισόδιο, στο προηγούμενο επεισόδιο, ότι θα το ανεβάσω. TNT. Λοιπόν, θα βάλω TNT και θα τα ανάψω μόλις έρθει. Και αυτός ο Βράκος δεν θα ξέρει τι τον περιμένει. Χαχα. Θέλω το αυγό του. Χωρίς πλάκα. Κατέβα κάτω, υπερτροφική σαύρα. Fish. Hey, κατέβα κάτω. Θα σε ανατινάξω. Πρόσεχε καλά. Κατέβα κάτω για να ανατιναχτείς σε παρακαλώ, Ender Dragon. 7 λεπτά μέχρι τώρα και εξακολουθώ, τον έχω βαρέσει πολύ φορές. Boom! Boom! Άρα τα TNT κάνουν περισσότερο damage, οπότε θα πω ήμουν στο πόσο, 31? Πες ότι τα TNT κάνουν 5 damage, βασικά εντάξει, θα το κάνω, εντάξει, 31. 35, 37 με Diamond Sword. Τα TNT αλήθεια πόσο damage κάνουν, δεν θυμάμαι. Νομίζω σκοτώνουν, νομίζω κάνουν 20 damage. Δεν πειράζει να το χάσω, θέλω να το σημειώσω. Τώρα οι Iron Golems καλά, κακός του spawner, θα τους ανατινάξω. 40, 41, 42, 43, 43. Boom! Δεν πεθαίνετε ποτέ εσείς Iron Golems. Ρε, θα πεθάνετε τώρα. Πού είναι ο Ender Dragon? 43, 44, 45, 46. 46 μέχρι τώρα παιδιά με Diamond Sword. Και TNT το χτύπησαν 3. TNT. Δεν θυμάμαι πόσο damage κάνει το TNT, θα δω μετά. «48, 49, 50 με Diamond Sword». Άρα 50 επί 7. Ξουξού διαδράκε. Αλλά δεν μου βγάζεις πύλη για τον Overworld, επειδή είμαι ήδη στον Overworld. Χαχα. Παίρνω και τα 60 level σου. Χαχαχαχαχα. Είμαι στο creative. Χαχα. Λοιπόν, όπως είδατε 50 hits με Diamond Sword και 3 TNT. Τώρα θέλω να πάω λίγο στο survival. Settings. Personal game mode survival. Έχω τα achievements για να μπορέσω να το κάνω αυτό. Ένα TNT, Fleeting Steel μέσα του ή βασικά εδώ. Boom! Ακριβώς όπως το κατάλαβα, κάνουν 20. Άρα 3 επί 20 σαν 60. Και θα χρειαστώ λίγη ώρα
Για να κάνω τον υπολογισμό. Παιδιά, θα επιστρέψω σε λίγο. 350. Με το νου, έτοιμο. 250 συν 60 ίσον 410. 410 ζωή έχει ο Dead Dragon, παιδιά. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι αυτό αληθεύει. Δεν έχω... εντάξει. Δεν μπορώ να πετάξω κιόλας. Μου είναι σπαστικό, θα ξαναπάω στο creative γιατί θέλω να δω κάτι λίγο πόση ζωή έχει ένα pigman. Με προβλημάτιζε κάποτε αυτό. Δεν σας κάνω πλάκα. Γιατί το TNT το αντέχει. Αναρωτιέμαι πόση ζωή έχει. Boom. Α, και από εδώ. Τώρα ξαναπάω λίγο στο creative, απλά μόνο επειδή το θέλω. Αλήθεια, πόσο ζωή έχει ένα pigman. Και το έβαλα και στο hard. Οπότε στο hard, παιδιά, τόσο ζωή έχει το pigman. Για να ξέρετε. Λογικά θέλω να τσεκάρω βασικά πόσο ζωή έχει ο Elder Guardian. Να βάλω ένα... Πάρε, δεν μπορώ να βάλω νερό. Elder Guardian. Α! Χαζό ψάρι. Χαζό ψαρόπραμα. Τώρα τι να ζω αυτό λίγο. Θα τον σκότωσω μετά. Έπεσε και έπαθε fall damage. Χαζέ. Έχω μια ιδέα. If this ain't gonna kill him, που στα ελληνικά σημαίνει αν αυτό δεν το σκοτώσει, τότε τελείωσε εδώ. Elder Mufa. Five golems. Α, ναι, ξέχασα ότι ο Elder Guardian σου κάνει και damage όταν το βαράς. Πού είναι σπαστικό κατά τη γνώμη μου. 4 golems εναντίον Elder Guardian. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα το πάνε αυτοί. Boom! 3 golems εναντίον Elder Guardian, είναι κάνει golems. 100%. Για να δούμε τώρα πώς θα τα πάτε, παιδιά, ενάντια σε pigman. Λογικά αυτό το βίντεο θα το ονομάσω απλά... δεν ξέρω. Α, ναι, σωστά. TNT και Diamond Sword vs Ender Dragon και plus Pigman vs Golems. Ο Elder Guardian δεν είχε σημασία, το έκανα απλά για λίγη πλάκα. Νομίζω έχω φανάρει ακριβώς 64. Παίζει. Πάει ο Golem. Καημενούλης. Θα σπονάρω κι άλλους μετά, μη σκάτε. Είναι φοβερό, κάνω ένα track από TNT, cool. No pigman leaves. Θα βάλω και λίγους ακόμα. Απλά και μόνο επειδή είναι pigman. Ωραία, και τώρα Iron Golem σε τους υπόλοιπους. Έναν θα βάλω, δεν είναι πολύ... Χτύπα το μωρό, χτύπα το μωρό! Ω, καλά, με 2 hits Iron Golem πεθαίνουν οι pigman. Μπορεί και παραπάνω, με 4 νομίζω, δεν θυμάμαι και εγώ πόσο. Φίλε, δεν θα πεθάνεις εσύ. Τι, δεν πήγες να βοηθήσεις τους συμπατεράτες σου? Τους συμπλασματώτες σου κάπως. Δεν ξέρω ποια είναι η λέξη, αλλά τους ομοίους σου βασικά, για να συντομεύουμε εδώ. Και αυτό που θα κάνω είναι να γεμίσω όλο αυτό το μέρος με pigman. Pigman, γεμίσατε? Τέλεια. Καμπουμ! Καμπουμ, λογικά θα πεθάνουν και οι Iron Golems.
Πόσο TNT ήταν αυτό, για να δω λίγο. Όχι, ήταν λίγο μεγαλύτερο, ήταν όχι 9 blocks, ήταν λίγο 12 κάτι. 12 blocks είναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 επί 2. 12 στον 20, 38 TNT! 38 TNT σκοτώνουν τόσα pigman. Άρα ένας pigman 38 TNT τον σκοτώνουν με την πρώτη. Τι? Ένα TNT δεν νομίζω να σκοτώνει pigman. Δεν είμαι τόσο χαζός. Hey, γύρνα πίσω εσύ. Αυτό ήταν, παγιδεύτηκες. Α, εντάξει, εσύ. Θα σε σκοτώσω εγώ. Τα golems. Πλάκα έχει ο snow golem. Άστοχος, φίλε. Όχι ρε, δεν θα πας. Όχι ρε φίλε. Καλά, εντάξει. Βασικά να δω λίγο πόσο ζωή έχουν, γιατί θα το υπολογίσω καλύτερα αν... Θα δείτε τώρα. Ένας pigman. Παρακαλώ. 1, 2, 3. 3 επί 7, μην μου πείτε ότι δεν ξέρετε πώς το κάνει τώρα. Θα γελάσω χωρίς παρεξήγηση. Λοιπόν, παιδιά, για όσους δεν το ξέρουν, 3 επί 7 κάνει 21. Τι σκοτώνει pigman, αλήθεια, δεν είμαι σίγουρος. Θα δω τότε, 21. Boom. Εντάξει, pigman έχουν περισσότερες ζωές. Νομίζω ότι οι pigman έχουν την ίδια ζωή με τον player γι' αυτό. Και πάλι όμως, το TNT σκοτώνει pigman. Άρα μπορώ να βάλω πολύ TNT στον nether. Μια καλή ιδέα είναι να πάμε λίγο στο... Εντάξει, ξέρετε κάτι, δεν θα πάμε στον nether. Θα κάνουμε κάτι άλλο. Κάτι άλλο πάρα πολύ τρελό. Αυτό το κάτι άλλο πάρα πολύ τρελό είναι να σπονάρουμε το wither. Γεια σου κύριε Golem. Θα δω να τεινάξω. Έτσι κι αλλιώς flat είναι ο κόσμος. Τον έκανα μόνο και μόνο επειδή ήθελα. Κύριε Golem, ευχαριστώ. Πάνε στη φωτιά αγόρι μου. Πεθάνεις πιο επώδυνα έτσι. Που είναι λίγο περίεργο να το λες. Και λίγο κακό να το λες επίσης.Όπο. 1-1 πάει. Σβήνουν κιόλας αυτά και να το σπάει λίγο. Τι τέλος. 40 ζωή έχουν οι golems, τέλος. Στη και προσφολή. Τέλος πάντων. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι να βάλω πάρα πολλά shulker στον κόσμο. Πάρα πολλά shulker. Σπω shulker και τώρα θα κάνουμε το wither. Βασικά το wither θα το κάνουμε με τον παραδοσιακό τρόπο. Γιατί έχω κολοκύθες. Ναι, θα βάλω iron golems μετά. Λοιπόν, θα το κάνουμε με τον παραδοσιακό τρόπο μόνο και μόνο επειδή μου αρέσει το boom που κάνει. Αυτός είναι ο τρόπος του wither. Αυτά είναι πάρα πολύ λίγα shulker για να ξέρετε. Τώρα βάλω ένα 5x5 πράγμα. Φυσικά κάνουν και αειδιαστικό ήχο σαν εμετό. Αυτά. Άρα κύριε Wither θα σε σπονάρω εδώ πέρα. Επίσης σε λίγα λεπτά, boom! Wither. Το βαράω και φεύγει το αρώ. Το βαράω και φεύγει το αρώ. Το βαράω και φεύγει το αρώ. Μαυρίζει κιόλας. Καημένες shulker. Αναπληρώνω εγώ μόνο παιδιά, όπως βλέπετε τα shulker αυτά θα τσακίσουν το wither. Άντε βγάλτε κανένα 100 χρονάκια. Τέλος. Wow. Αυτό το wither πραγματικά είναι σπαστικό, δεν νομίζετε. Ενώ εσείς που με βλέπετε έχετε shulker, αυτό θα ήταν λίγο χαζό να το πεις.
σε πράγματα τα οποία δεν μπορούν να σε ακούσουν. Επίσης τώρα αρχίζω και λαγκάρω. Κακό Wither. Κακό Wither. Όπως βλέπετε πάνω στην οθόνη χάνει ζωή αυτό. Το είναι ότι λαγκάρω πολύ με το Wither. Το βαρέσω και εγώ με λιγάρος. Αλήθεια, αυτό το βίντεο θα ήθελα σας παρακαλώ, θα το βάλω άτιτλο. Θα το βάλω Minecraft Boss Mess, θα το ονομάσω. Minecraft μάχη με τα boss. Αυτό θα το ονομάσω. Ή θα το ονομάσω απλά πόσο hits παίρνει το Wither. Το Wither στη μισή ζωή, πόσο hits παίρνει το Wither για να πεθάνει. Όταν φτάσει στη μισή ζωή θα το κάνω επί 7 και μετά επί 2. Φυσικά. Πολλά από τα Shulker επίσης την μεταφέρονται. Που δεν μου αρέσει και πολύ. Αχ, καημένο πρόβατο. Καημένο Shulker και τρεβάσει. Τέλος πάντων, αυτό που θα κάνω είναι να βαρά το Wither με τον bow μέχρι να πάει στη μισή ζωή. Ωχ, φεύγει το οπτικό μου. Προλάβετε το Wither. Ο στόχος εδώ είναι να το ανατινάξω. Αλλά δεν θέλω να το ανατινάξω. Επίσης μου τη δίνει ότι άμα δεν έχει mobs να βαρέσει θα πάει όπου να είναι. Όχι κι άλλο Shulker εκεί. Καλά, θα σπονάρω λίγα ακόμα απλά για να το κάνω πιο γρήγορο. Γιατί... Καλά, αυτό θα διευκολύνει τα πράγματα για μένα. Αυτό. Δεν έχω κάτι άλλο να δηλώσω. Θα χρειαστώ και φίλτρα για τέτοια, θα χρειαστώ φίλτρα για strength. Πού είναι τα φίλτρα για strength όμως? Κάπου εδώ πέρα. Πού είναι? Πώς είναι strength? Σας πεις πώς είναι strength στα τέτοια. Ή θα σας δώσω heal βασικά. Λοιπόν, τώρα που χιλάρατε παιδιά, θα σας δώσω πόσο είναι resistant health. 2. Αυτό το Shulker είναι και μετά και χιλαρισμένο. Θέλω να καθυστερήσω το θάνατο του όσο πιο πολύ. Μισό το. Είναι εδώ κάτι. Βαράω το Wither έτσι. Δεν νομίζω. Α, ναι, το ξέχασα τα πώς το δείχνει αρχή, βαράνε το Wither. Α, έτσι. Και κάνουν και πολύ damage. Lol. Τώρα απλά θα αφήσω αυτά τα Shulker να πεθάνουν και μετά θα το βαράω με πώς είναι το health συνέχεια. Αυτός ο Snow Golem βρίσκεται στο πεδίο της μάχης. Το λείπαμε το Shulker που θα βαρέσει. Εν τω μεταξύ υπάρχουν τόσα πολλά levitation crystals, νομίζω έτσι λέγονται, κάπως λέγονται πάντως. Τόσα πολλά που δεν θέλω να μπω και στο δρόμο τους, έτσι. Έλα φίλε, πάρε. Πω. Πάνε δύσκολο, καημένα Shulker, θα χάσετε. Αλλά όλα αυτά τα πράγματα να βαρέσουν το Wither, καλά. Μ' αρέσει που έχει και δύο κεφάλια και βαράει με το ένα. Όχι, εντάξει, βαράει με τα δύο, εντάξει. Για μια στιγμή νόμιζα ότι βαράει μόνο το ένα κεφάλι του. Πάει αυτό. Τα Shulker είναι το καλύτερο mob που θα μπορούσαν και στο Wither, δηλαδή όλη η End City εναντίον του Wither, αυτό θα ήταν μαγικό να το δεις. Χωρίς να σε επιτίθενται φυσικά, survival όμως, τέλειο θα ήταν. Ή, ναι, μαγικό θα ήταν End City vs Wither. Κρίμα που δεν υπάρχει ακόμα command για να μας δείξει το coordinates. Υπάρχει command για να μας πούν το stronghold.
Θα πεθάνουν ποτέ αυτά τα Σάλκερ. Άντε ρε φίλε. Σάλκερ είστε, πεθάνατε. Πόσο ζωή έχετε? Σημείωση να τσεκάρω πόσο ζωή έχουν τα Σάλκερ. Μπλάρα. Πού ρίχνεις τα άλογα? Αχ, καημενούλη. Wizard. Δεν του αρέσει να χιλάρει. Βασικά χιλάρει από μόνο του. Νομίζω με Potions of Decay που είναι για τα να παθαίνεις Wither. Αυτά υπάρχουν στο Creative, αλλά το θέμα είναι ότι δεν ξέρω πώς να τα κάνεις. Δεν θυμάμαι βασικά. Κάπου το είχα δει κάποια στιγμή, κάποτε το είχα δει. Πώς. Boom! Levitation Crystal. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. επί 7 επί 2. Το Wither έχει 630 ζωή, παιδιά. Ο Ender Dragon είναι πιο εύκολος από το Wither. Αλλά έχει τα End Crystals. Να την Ender Star. Το φιλτράρω. Νομίζω ότι κάπου εδώ θα κλείσω και το βίντεο, παιδιά. Γιατί δεν έχει και κάτι ενδιαφέρον να κάνουμε. Φορές όμως. Πάρω Diamond Leggings λίγο. Δεν είναι να με δείτε. Wither Skeleton με Diamond Armor. Μακάρι να μην υπάρξει ποτέ. Λοιπόν, θα κλείσω το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Λογικά αυτό το βίντεο θα ανέβει πριν το πρώτο βίντεο της σειράς. Αλλά δεν βαριέσαι. Είχα και Always Day επειδή θα σπονάρω το Wither και δεν ήθελα να κάνω κάτι. Πού είναι το... ναι, βίντεο. Third person front, παρακαλώ. Δείτε με, είμαι Wither Skeleton που πετάει. Αυτό και θα ήταν επικό. Πάω και πίσω. Που να πήγαινα μπροστά. Γεια σου, εσένα. Skeleton, ούτε Skeleton. Μισό λίγο. Θέλω να γυρίσω facecam. Μπροστά. Α, ναι, κοιτάω μόνο εμένα, σωστά. Το ξέχασα αυτό. Καλά, τώρα δεν μπορώ να το σκοτώσω το Wither Skeleton, αλλά δεν βαριέσαι. Α, μπορώ. Καλή φάση. Πας. Λοιπόν, παιδιά, θα ήθελα να σας χαιρετήσω. Πρώτα απ' όλα να αλλάξω λίγο. Θα ήθελα να σας χαιρετήσω και να σας πω ένα μεγάλο αντίο και ένα ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Γιατί, τι άλλο να πω. Πάρτε ένα άρρωστο πρόσωπο. Πάρτε κι άλλο. Πάρτε και τρίτο. Πάρτε όσο βέλη θέλετε στο πρόσωπο, παιδιά. Δεν έχω πρόβλημα.
πάρτε 5. Ορίστε. Δεν θέλω να σας πληγώσω περισσότερο. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Ελπίζω να σας ξαναδώ σύντομα. Και ναι, κάποτε θα κλείσει και το βίντεο από μόνο του λογικά. Κάποια στιγμή απλά θέλω να το συντομεύσουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πραγματικά πολύ για όλα αυτά που κάνατε στο support στο κανάλι στην προηγούμενη σειρά, και θα ήθελα να σας παρακαλώ να συνεχίσετε. Και κάτι το οποίο ξέχασα να αναφέρω μέχρι τώρα είναι το ότι αν σας βολεύει, θα ήθελα παρακαλώ να μου βάλετε στα comments τι ακριβώς θέλετε να κάνω στη σειρά. Η κολοκύθα δεν φλέγεται και είναι περίεργο αυτό. Τι ακριβώς θα θέλετε να κάνω εγώ στη σειρά. Και αυτά. Γεια σας, σας εύχομαι ένα ωραίο απόγευμα και θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά, δηλαδή στο επόμενο επεισόδιο.